Σαν χαρτί έλειωσε από τα νερά της βροχής ο επαρχιακός δρόμος που ενώνει το χωριό Λαράνη του Δήμου Γόρτινας με το Ασίμι. Ο δρόμος που μοιάζει βομβαρδισμένος άνοιξε σε τρία σημεία σε απόσταση μόλις 300 μέτρων, ενώ την ίδια εικόνα παρουσιάζουν και οι παρακείμενοι αγροτικοί δρόμοι. Το γεγονός αυτό υποδηλώνει ότι το έδαφος στη συγκεκριμένη περιοχή είναι ιδιαίτερα σαθρό. Σάββατο μετά τις 5 έγινε αυτό, μας ειδοποιήσανε ότι έγινε αυτό η καταστροφή. Χάρτινο ήταν, χάρτινο. Φαίνεται πάντως ότι η περιοχή έχει πολλά προβλήματα, έτσι. Η συγκεκριμένη περιοχή, ναι. Περπατάει συνέχεια. Τα τρία ρήγματα σημειώθηκαν το βράδυ του Σαββάτου και από θαύμα δεν θρηνήσαμε θύματα. Καθώς ο δρόμος εξυπηρέτει ένα μεγάλο αριθμό χωριών του Δήμου Γόρτινας και παρουσιάζει μεγάλη κίνηση. Το Σάββατο κατά τις 10 η ώρα που γύριζα πίσω, ευτυχώς το είδα στα 30 μέτρα. Τρελαθήκαμε. Είχα τα παιδιά, τη γυναίκα μέσα. Κατεβαίνω και βλέπω ότι ο δρόμος είχε φύγει εντελώς, ένα μέτρο κάτω. Κοιτάζω έτσι, αλλά ήταν και νύχτα. Δεν είχα το φακό. Βάζω το χέρι, δεν έπιανα τίποτα. Δηλαδή, αν έμπαινε το αμάξι μέσα, τα μέναμε εκεί όλοι. Στην περιοχή βρέθηκε το πρωί κλιμάκιο τεχνικών της Περιφερειακής Ενότητας Ηρακλείου και έκαναν αυτοψία προκειμένου να αποφασιστεί πώς θα προχωρήσουν οι διαδικασίες για την αποκατάσταση των ζημιών. Στο άλλο το επαρχιακό δίκτυο που είναι παμπάλαιο, όπου πάνω στο χώμα μου τζουρώναμε και λίγο, είναι καθαρό ότι θα έχουμε τέτοια προβλήματα. Και δυστυχώς το Ηράκλειο έχει ένα πολύ μεγάλο επαρχιακό οδικό δίκτυο. Έχω κάνει ένα κοστολόγιο, ακούστε τον αριθμό, θα ζαλιστείτε. Για να κάνουμε σοβαρούτσικο το επαρχιακό οδικό δίκτυο της Ενότητας του Ηρακλείου θέλει 40 εκατομμύρια. Για να παρέμβουμε άμεσα θέλουμε 5-6 εκατομμύρια. Υπάρχει δρόμος να κινηθείτε να πάτε στα χωριά. Κάνετε ολόκληρο κύκλο από τη είδα. Δηλαδή από το χωριό μου τώρα να φύγω, να κατέβω Λούρες, Στόλι, να βγω Ίνια, εδώ 15 χιλιόμετρα. Και το κομμάτι αυτό του δρόμου πόσα μέτρα είναι? Να είναι 300 μέτρα. Το κλιμάκιο όμως έκανε αυτοψία και στην περιοχή της Λιγορτίνου. Ένα χωριό που είχε βουλιάξει από μεγάλη κατολίσθηση τον Αύγουστο του 2006. Των ηχομάτων είχαν προκαλέσει τεράστιες ζημιές σε κτίρια, αποθήκες και χωράφια που είχαν ανοίξει τα δυο. Σήμερα οι κάτοικοι που βλέπουν τη γη να μετακινείται και πάλι ζουν με το φόβο μήπως επαναληφθεί το φαινόμενο που είχε σκορπίσει την καταστροφή, παρά το γεγονός ότι μετά το περιστατικό έγινε στο σημείο ένα μεγάλο τεχνικό έργο. Κάπου κάνει καθήγηση κάθε μέρα. Εδώ τώρα αν πάρετε το δρόμο και πάτε πέρα είναι όλος καθισμένος κάτω. Πιο πάνω εκεί που έχω εγώ τα χωράφια γιατί είναι πάνω δικά μου, έχει κάτι σε 15 τόπους. Οπωσδήποτε υπάρχει μια ανησυχία. Παρόλα που έχουν κάνει τόσα, ας πούμε, έξοδα και χάμη, είναι τέτοιο το έδαφος. Αυτά τα εδάφη είναι ασταθή. Είναι όλη η περιοχή, έχει προβλήματα τέτοιες μορφής. Τα έργα, αν δεν γίνουν σοβαρές γεωλογικές, αν δεν προηγηθούν σοβαρές γεωλογικές μελέτες, αναγκαστικά εμφανίζουν τέτοια προβλήματα. Δυστυχώς πρόκειται για ένα πολύ μεγάλο έργο και είναι σχετικά πρόσφατο, που έχει στο σημείο αυτό είχε αστοχίες και νομίζω ότι ήταν αστοχίες της μελέτης. Αξίζει να αναφέρουμε ότι το 2013 πραγματοποιήθηκαν επίγοντα έργα στην περιοχή από την περιφέρεια Κρήτης, έργα συντήρησης για την αντιστήριξη πιθανής επέκτασης κατολίσθησης μικρότερης κλίμακας.